Πριν από λίγες μέρες, ανέβασα ένα βίντεο κλιπ σχετικά με τον παρατατικό των ρημάτων στα ελληνικά. Όπως σας είχα ήδη επισημάνει, τα σύνθετα ρήματα έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες. Όπως λοιπόν σας υποσχέθηκα, ανεβάζω σήμερα ένα βίντεο κλιπ στο οποίο εξηγώ με περισσότερη λεπτομέρεια πώς λειτουργούν τα σύνθετα ρήματα. Σύνθετα ρήματα είναι αυτά τα οποία αποτελούνται από ένα συνθετικό μόριο, που συνήθως είναι μια πρόθεση, και ένα ρήμα. Για παράδειγμα, το ρήμα αντιγράφω αποτελείται από την πρόθεση αντι και το ρήμα γράφω. Κάποια παραδείγματα σύνθετων ρημάτων τα βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Για παράδειγμα, διαγράφω, παραμένω, εκφράζω, εισφέρω, αμφιβάλλω, αναστέλω, υπογράφω, προβάλλω, προσφέρω, επιβλέπω, κατανέμω, περιμένω, συνέρχομαι, υπερβάλλω και άλλα. Τα σύνθετα ρήματα, όπως έχω ήδη επισημάνει, αποτελούνται από ένα συνθετικό μόριο, το οποίο συνήθως είναι μια πρόθεση, και ένα ρήμα. Οι περισσότερες προθέσεις οι οποίες εμφανίζονται στα σύνθετα ρήματα είναι αυτές που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Αυτές οι προθέσεις χρησιμοποιούνταν πολύ συχνά στα αρχαία ελληνικά, αλλά στα νέα ελληνικά σπάνια χρησιμοποιούνται μόνες τους. Δηλαδή, αυτές τις προθέσεις τις συναντούμε κυρίως σε σύνθετα ρήματα. Εκτός από αυτές που βλέπετε στην οθόνη, υπάρχουν και άλλες, αλλά θεώρησα πιο πρακτικό να σας δείξω ποιες είναι οι πιο συχνές. Θα αναρωτιέστε φυσικά γιατί είναι τόσο σημαντικό να ξέρουμε από τι αποτελούνται τα σύνθετα ρήματα. Ο λόγος είναι διότι αν δεν ξέρουμε να χωρίσουμε την πρόθεση από το ρήμα, δεν μπορούμε να σχηματίσουμε τον παρατατικό και τον αόριστο. Ας φέρουμε λοιπόν ένα παράδειγμα. Το ρήμα προσφεύγω αποτελείται από την πρόθεση προς και το ρήμα φεύγω. Όπως θυμάστε από το βίντεο κλιπ που είχα εξηγήσει περισσότερα για τον παρατατικό, ο παρατατικός του ρήματος φεύγω είναι έφευγα. Επομένως, ο παρατατικός του ρήματος προσφεύγω είναι προσέφευγα. Το ρήμα προσφεύγω, το οποίο στον παρατατικό είναι προσέφευγα, κλείνεται ως εξής. Εγώ προσέφευγα, εσύ προσέφευγες, αυτός προσέφευγε, εμείς προσφεύγαμε, εσείς προσφεύγατε, αυτοί προσέφευγαν. Κάποιες προθέσεις, όπως για παράδειγμα η πρόθεση διά, παρουσιάζουν την εξής ιδιομορφία. Όταν μετά από το διά υπάρχει φωνή τότε το τελευταίο φωνή της πρόθεσης αποβάλλεται. Δηλαδή, το ρήμα διαφεύγω, που αποτελείται από την πρόθεση διά και φεύγω, στον παρατατικό γίνεται διέφευγα και κλείνεται ως εξής. Εγώ διέφευγα, εσύ διέφευγες, αυτός διέφευγε, εμείς διαφεύγαμε, εσείς διαφεύγατε, αυτοί διέφευγαν. Με τον ίδιο τρόπο, καταστέλω, κατέστελα, αναβάλλω, ανέβαλα, παραμένω, παρέμενα, υποβάλλω, υπέβαλα, επιβλέπω, επέβλεπα. Ορισμένες προθέσεις παρουσιάζουν κάποιες ιδιαιτερότητες. Ας τις δούμε. Οι προθέσεις περί και προ δεν αλλάζουν. Δηλαδή, περιβάλλω γίνεται περιέβαλα,
προβάλλω, προέβαλα, προβλέπω, προέβλεπα. Εξαίρεση, περιμένω, περίμενα. Οι προθέσεις συν και εν τελειώνουν σε νη, όπως βλέπετε. Το γράμμα νη των προθέσεων συν και εν αλλάζει ανάλογα με το πρώτο γράμμα του ρήματος. Δηλαδή, η πρόθεση συν και το ρήμα βάλω δημιουργούν το σύνθετο ρήμα συμβάλλω. Στον παρατατικό το ρήμα συμβάλλω γίνεται συνέβαλα. Παρόμοια παραδείγματα είναι συμβάλλω, συνέβαλα, συστέλω, συνέστελα, συγγράφω, συνέγραφα, εμπέζω, ενέπαιζα. Το ρήμα συμβάλλω στον παρατατικό κλείνεται ως εξής. Εγώ συνέβαλα, εσύ συνέβαλες, αυτός συνέβαλε, εμείς συμβάλαμε, εσείς συμβάλλατε, αυτοί συνέβαλαν. Η πρόθεση εκ μετατρέπεται σε εξ όταν ακολουθεί φωνήεν. Δηλαδή, εκπλήττω, εξέπλητα, εκφράζω, εξέφραζα. Και κλείνονται ως εξής. Εγώ εξέφραζα, εσύ εξέφραζες, αυτός εξέφραζε, εμείς εκφράζαμε, εσείς εκφράζατε, αυτοί εξέφραζαν. Ορισμένα σύνθετα ρήματα σχηματίζονται με πρόθεση και ρήμα που έχει 3 ή περισσότερες συλλαβές. Για παράδειγμα, το ρήμα φυτεύω στον παρατατικό γίνεται φύτευα. Επομένως, το ρήμα εμφυτεύω γίνεται εμφύτευα. Με παρόμοιο τρόπο, ψηφίζω, ψήφιζα, υπερψηφίζω, υπερψήφιζα. Όλα όσα έχουμε επισημάνει σχετικά με τον παρατατικό των σύνθετων ρημάτων ισχύουν επίσης και στον αόριστο. Για παράδειγμα, το ρήμα γράφω στον παρατατικό γίνεται έγραφα και στον αόριστο γίνεται έγραψα. Επομένως, το ρήμα διαγράφω στον παρατατικό γίνεται διέγραφα και στον αόριστο διέγραψα. Με τον ίδιο τρόπο, περιγράφω, περιέγραφα, περιέγραψα. Εγγράφω, ενέγραφα, ενέγραψα. Το ρήμα βλέπω στον παρατατικό γίνεται έβλεπα και στον αόριστο είδα. Όμως, όταν το ρήμα βλέπω βρίσκεται μέσα σε σύνθετο ρήμα, σχηματίζει τους χρόνους διαφορετικά. Για παράδειγμα, επιβλέπω, επέβλεπα, επέβλεψα. Για τον αόριστο θα εξηγήσω περισσότερα σε ένα άλλο βίντεο κλιπ, το οποίο θα ανεβάσω σύντομα.